Πάω Καρπενήσι, δίπλα σε ένα γέρο. Μένω στη Σεμέλη να ξενώνα, τίποτα άλλο δεν με μέλει. Είναι φοβερός, έχει μέσα τζάκι. Κάνω και παρέα με τον Γρηγόρη και Κωστάκι. Βγαίνουμε και έξω, πάμε για ποτάκι. Πάμε για να πιούμε τεκίλες σε ένα μπαράκι. Που είναι ροκάδικο, έχει ένα μπάρμαν. Που του έχουμε κάνει τα νεύρα να είναι μπάρμαν. Και όλο μας βάζει να πιούμε και τεκίλες. Και όλο δεν αντέχει να μας βάζει από κίνες. Πίνουμε όσο θέλουμε, πίνω δεν ξερνάω. Πίνω και ξερνάω κι όμως πάλι συνεχίζω. Κι άλλοι συνεχίζω. Δώσε του τεκίλες κι άλλες 2 τεκίλες. Φέρε σερβιτόρα μας σου λέω 6 τεκίλες. Άκου τι σου λέμε, φέρε μας τώρα γιατί στο Καρπενήσι. Όσο βλέπω όλη τη φύση, ακούω αναβήσει στο Καρπενήσι. Κάνω στο Θεό μια δεήση, Θεέ μου να χιονίσει στο Καρπενήσι. Τώρα γυρνάμε πίσω, πάμε λίγο νάνι. Θεέ μου τι φάγαμε, ο νους σας δεν τα φτάνει. Φάγαμε ζαρκάδι, φάγαμε κοκόρι και ένα αγρίο γούρνο που πιάσαμε ζαγόρι. Εγώ το πιάσα μόνος μου, το έδιρα του δαξίλο. Το έκδαρα μετά, το δέρμα του το κρέμασα πάνω σε ένα ξύλο. Και το έκανα και βίντεο, τώρα θα το δείτε. Όπου να είναι τώρα θα ανέβει στο YouTube για να το δούμε. Θέλω σχολιάκια, θέλω όμορφα να δούμε. Πάμε να ξαπλώσουμε, πάμε στο ξενώνα. Σε μέλι περιμένει, με το τζάκι αναμένω. Πόπο με τα ξύλα, ελπίζω να τα καίνε. Μας πήρε 2 μέρες να τα μάθουμε να καίνε. Το καλοριφέρ μένει στους 20. Ποτέ δεν ανεβαίνει τσιγκούνιδες και γύφτη στο Καρπενήσι. Θεέ μου ακούω την αναβίση και βλέπω τη φύση στο Καρπενήσι. Περιμένω πως και πως να χιονίσει, στο Θεό κάνω δεήση στο Καρπενήσι. Πρωτόχρονιά το βράδυ, πάμε για να πιούμε. Θεέ μου δεν αντέχω, τι άλλο έχουμε να δούμε. Πάλι με τεκίλες, πάλι με ουίσκια. Όμως με Red Bull θα ξεκινήσουμε τα κεφτιλίκια. Θέλω ένα Red Bull, μαζί με 2 παγάκια. Φέρε μας σου λέω μου τα νευράκια τσαταλάκια. Φέρε και τεκίλες, στην αρχή μόνο 6. Άντε φέρε 9, ο κόλος σου να φέξει. Πες το και στον μπάρμαν, πόδο μας θυμάται. Πες και στο μαλάκα το DJ να μην κοιμάται. Να παίξει τα τραγουδάκια, να βάλει τις ροκές για να μείνουμε ωραία, όχι για μαγιές. Θα πιούμε πάλι πόλη, θα πούμε 15. Όλες οι τεκίλες θα είναι στο παραπέντε. Θεέ μου τι να κάνω, θέλω να τις πιω. Γιατί θα γίνω κουρούμπελο για να εκδικηθώ το Καρπενήσι. Που ακόμα δεν έχει χιονίσει κι ας είναι στη φύση στο Καρπενήσι. Κάνω υπασία στο σάλουν και τρώω και τραγούν στο Καρπενήσι, νήσι, νήσι. Πάει στο Καρπενήσι με τα λογάκια μου το ξοβολία να ρηχήσει. Τι ωραία που ήταν εκεί στο σαλούν σου λέω. Θα ξαναπάω τα άλλο Σάββατο ναι σου λέω. Ναι, ναι, στο Καρπενήσι. Αγαλιάζει η ψυχή μου στη φύση. Το κάνω παραφύση στο Καρπενήσι. Ξερνάω στη μάπα σου βανδύ, θέλω μόνο τη βύση. Ακού τη φύση στο Καρπενήσι, νήσι, νήσι.